Καλώς ορίσατε αγαπημένες μου φίλες και φίλοι στο κανάλι μας και στην παρέα μας. Σήμερα θα φτιάξουμε κεφίρ. Είναι αλήθεια ότι από παλιά είχαμε ακούσει για το κεφίρ. Ναι, ότι είναι πάρα πολλά ωφέλιμο για τον οργανισμό και έψαχνα το. Ειδικά για το πεπτικό σύστημα. Για το πεπτικό, κάναμε το αϊράνι, έχω συνταγή με το αϊράνι, αλλά όταν άκουσα για το κεφίρ πώς είναι ωφέλεια κάνει στον οργανισμό, έψαχνα για το κεφίρ. Τελικά αγοράσαμε που υπεραγορά, το δοκιμάσαμε και εγώ και ο γιος μου. Η μυρωδιά του ήταν αποτρεπτική. Και η γεύση του απογοητευτική. Μπράβο. Και επετάξαμε το, δεν το ήπιαμε ειλικρινά. Τελικά, τελευταίος που ήρθαν οι κουμπάροι μου Κύπρο και Μαάννα. Πέρσι το φθινόπωρο, έτσι εποχή. Πέρσι το φθινόπωρο, έτσι εποχή. Ανάφερα για το κεφίρ και είπα μου και εκείνοι για τις ευεργετικές ιδιότητες του. Και ότι είχαν τους κόκκους και τους κόκκους σπόροι, είναι κόκκι σπόροι, είναι μύκητες βασικά, που τρέφονται μεγάλα και θέλησε να με προμηθεύσουν. Τελικά, όταν τους επισκεφτήκαμε φέτος το καλοκαίρι και μας φιλοξένησαν, ναι, η πρώτη παρουσίαση ήταν το κεφίρ, είναι παρόμοιο με το αϊράνι. Τέλος πάντων, και από εκείνη την ημέρα που το έφερα, κάθε μέρα φτιάχνουμε, το απολαμβάνουμε 1-2 φορές την ημέρα και οι καλεσμένοι μας, μόλις τους πω για κεφίρ, μπορεί να τύχει να δοκιμάσαν και εκείνοι, όχι εμείς δεν πίνουμε έτσι πράγμα, καλά μια γουλιά αλλά να τους πιέτε από το δικό μας και θα αλλάξετε γνώμη νομίζω. Τους βάζω, Μιχάλη μου, λίγο, βλέπεις το εσύ, ναι. Και μετά, όχι, γέμις μας στο ποτήρι και είναι απίθανο. Και έτσι φίλοι μου, αποφάσισα να σας το δείξω και εσάς. Φίλες μου και φίλοι μου, θα διαρωτάσετε πού να βρούμε τους κόκκους, τα σποράκια, τους μύκητες. Δεν ξέρω αν έχουν και τα καταστήματα που πουλούν βιολογικά, κάτι έχω ακούσει. Αλλά τούτον είναι από φίλος σε φίλο. Από φίλος σε φίλο και εγώ από φίλους το έχω πάρει. Και συνεχίζουμε με τη διαδικασία. Εδώ, Μιχάλη μου, έχω κόκκους κεφίρ μαζί με λίγο γάλα και διατηρώ το στο ψυγείο μέχρι και 2 μήνες. Μένει αδρανοποιημένο στο ψυγείο. Ναι, μπράβο. Και για πανενδεχόμενο. Ναι, διότι μπορεί να μας τύχει κάτι με εκείνο που έχουμε έξω. Ποιον είναι έξω? Τούτο. Μπορεί να σου τύχει κάτι και να το ξεχαστείς και να χαλάσει. Ενώ είναι καλύτερα. Έτσι έχεις και στο ψυγείο. Έχω και στο ψυγείο κόκκους μεγάλα που δεν συνεχίζεται η ζύμωση. Αδρανοποιείται η ζύμωση. Μπράβο, αδρανοποιείται. Και επίσης, επιπλέον, για έξτρα ασφάλεια, επιπλέον, επειδή το αγαπάμε τόσο πολύ. Έχω ξεπλυμμένα καθαρά σποράκια, τους μύκητες, σε μποκαλάκι εν τω μεταξύ, τα βάζω σε γυάλινα. Προτιμώ σε γυάλινα, να μην είναι μεταλλικά. Και τούτο, Μιχάλη μου, το φυλάω στην κατάψυξη. Εν τω μεταξύ, έχω προμηθεύσει σαν τούτα που είναι αδρανοποιημένα. Έχω προμηθεύσει πολλές φίλες μου. Μια κουταλιά, και θέλεις πολύ, και μετά. Πολλαπλασιάζονται. Ακριβώς, πολυμίσκουν τούτα. Αυτόν εδώ είναι κόκκι κεφίρ μέσα σε γάλα, ναι. Από χθες. Έχει δημιουργηθεί όπως το βλέπουμε και είναι έτοιμο να ετοιμάσουμε το ρόφημα για 2 ποτήρια, 2 φλιτζάνια κατά 2 φλιτζάνια, περίπου να γίνει μισό λίτρο. Μισό λίτρο. Ναι. Άρα έχεις εδώ 250 ml γάλα μαζί με κόκκους και θα χρησιμοποιήσεις ακόμα 250 ml νερό. Χρησιμοποιώ γυάλινα, δοχεία και πλαστικά πόμματα. Δεν θέλω να βάλω μεταλλικά, διότι γίνεται ζύμωση μέσα και μπορεί να έχουμε αναλύωση. Εγώ πλαστικά. Όπως δεν βάλουμε μεταλλικά σουρωτήρια, χρησιμοποιώ πλαστικό σουρωτήρι και την πλαστική μου τη λεκανίτσα για να τα κάνω. Και αρχίζω με Μιχάλη, έλα να το δεις την ταροσένη, είναι σαν γιαούρτι. Από πάνω φαίνεται σαν γιαούρτι. Έχει που κάνουν γιαούρτι. Έχει που κάνουν γιαούρτι. Με το κεφίρ φτιάχνουν γιαούρτι. Ναι. Έχει μια μυρωδιά. Γιαουρτιού. Όχι, κεφίρ. Κάνουν γιαούρτι και κάνουν και τυρί. Θα προσπαθήσω να κάνω και τυρί. Αργότερα. Προς το παρόν. Ο πειραματισμός μας είναι εδώ. Για το ρόφημα. Τούτα που τα εδούλεψα καλά. Έχει 4 μήνες. Δείχνουμε ότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Ακριβώς, εδούλεψα το καλά και. Έπεσε σε γιαούρτι πάντως. Έπεσε, αφού κάνουν και γιαούρτι. Σαν τυρόπιγμα. Μπράβο, θυμίζεις σου τυρόπιγμα, να. Ναι. Αφού σου λέω, κάνουν και τυρί. Έχει που κάνουν τυρί. Να το δουλέψω και σε τυρί, αλλά προς το παρόν. Να δείξουμε το κεφίρ ρόφημα. Και τι κάνεις τώρα? Προσπαθείς να το περάσεις μέσα από το σουρωτήρι.
το ανακατεύεις για να Απαλά. περάσει από κάτω και να μείνουν μέσα στο σουρωτήρι οι κόκκι. Ναι. Και προσθέτεις λίγο νερό για να το Ξεπλένοντα να βοηθήσεις. βγουν που κάτω. Έχει που βάλουν, όπως είπαμε, Μιχάλη μου και γάλα, εγώ βάλω γάλα. Βάλω του νερό. Γυρνούμε εδώ, Λίγο το νεράκι να ανακατεύεις, απαλά, να περάσει. απαλά. Το βλέπεις το κάτω. Ναι, και θα μείνει στο σουρωτήρι, θα μείνουν οι κόκκι, οι σπόροι του κεφίρ. Σπόροι του κεφίρ. Έβαλες λοιπόν τα 250 ml σιγά σιγά. Το μοιάνουμε το που κάτω γιατί είναι καλό, το πασί. Τούτα όμως να τα ξαναξεπλύνω, Μιχάλη μου. Αυτό λοιπόν είναι οι σπόροι, οι κόκκι Κεφίρ. του κεφίρ. Τώρα μπορεί να τους ξεπλύνω ή να τους δεις καλύτερα. Αλλά πρέπει να τους ξεπλύνεις, λες. Ναι, ναι. Και τούτο Ωραία. είναι να το ξεπλύνω λίγο. Έβαλες λίγο νερό μέσα Έβαλα στο λίγο για να το δοχείο. πιάσω και τούτο. Θέλεις να το πάρεις. Να το πάρω και να το ξεπλύνω ακόμα λίγο. Πάνω κάτω, Μιχάλη, τα εμέλε να... Εντάξει, ναι, λίγο περισσότερο, πάλι θα το πιούμε. Ακριβώς. Ωραία. Τούτο Θα το ξεπλύνεις. με τρεχούμενο νερό, πρέπει να το ξεπλύνουμε, τους κόκκους τούτους, έτσι, με νερό της βρύσης, τους κόκκους, Η Μιχάλη. θερμοκρασία του νερού έχει σημασία. Της βρύσης νερό. Έβαλουμε ζεστό, Α. είναι της βρύσης, τους κόκκους. Στο μεταξύ που τους έβαλα ήταν μια κουταλιά. Τώρα διπλασιάστηκε. Διπλασιαστήκα. Εντάξει, να τους χρησιμοποιήσω όμως, να τους βάλω... Όλους? Να τους βάλω όλους προς το παρόν. Και μετά- Σαν τούτους μπορεί να τους μοιράσει και να δω και μια κουταλιά κάποιου. Βλέπεις την ύφη τους, Μιχαλή. Είναι μαλακά, ναι. είναι σαν το χαλούμι, είναι έτσι μικρά Ελαστικό, έτσι. ελαστικό. Έχει μαλακό. Βλέπεις το. Ναι. Δεν τα πιέζουμε πολλά, είναι ευαίσθητα. Ωραία. Τώρα Άρα θα μπορούσαμε να το μοιράσουμε, όμως εσύ θα το χρησιμοποιήσεις αφού δεν έχουμε κάποιον να δώσουμε τώρα. θέλω να βάλω σαπουνιές. Ναι, δεν Όχι, χρησιμοποιούμε. θέλω να βάλω σαπούνια μέσα, θα το πλύνω καλά. Να το έχω έτοιμο. Συνεχίζουμε για να έχουμε το ρόφημα κεφίρ για αύριο. Πιάνω τους κόκκους, παρόλο που πολύ σήμερα και με τόσους ήταν να κάνω τη δουλειά μου, αλλά δεν πειράζει, να τους βάλω όλους δαμέ. Αν έχει και πιο πολλούς γίνεται πιο γλύωρα η ζύμωση. Βέβαια. Όλα πλαστικά. Φεύγουν. Και τώρα, Και το γεμίζω, φίλες μου, με Με γάλα. γάλα. Εγώ χρησιμοποιώ πλήρες γάλα. Μπορεί αγελαδινό, μπορεί κατσικίσιο ή μπορεί Και πρόβιο. πρόβιο. Και το αφήνουμε εδώ, έξω από το ψυγείο. έξω από το ψυγείο, εδώ Μιχάλη μου, μέχρι Αύριο. Πάμε. Να Αύριο πήγαμε. θα γίνει όπως ήταν σήμερα το Μπράβο. μπουκαλάκι. Οκ, αυτό. Και τώρα τούτο, πάμε. έχω το πλυμμένο, θα μπει το κεφίρ. Κάμε κάμποσο σήμερα. Επειδή ήταν και μύκητες. Πολύ. Και βάλες και λίγο νερό παραπάνω να τους ξεπλύνεις. Δεν έχει σχέση. Γίνεται ωραίο πάλι. Το βιδώνουμε, Και αυτό θα πάει στο ψυγείο. πάει ψυγείο. Και θα το πιούμε αύριο. Αύριο. Και όταν το απολαύσουμε τούτον αύριο, θα ετοιμάσουμε τούτον που έχουμε εδώ. Για την επόμενη Επόμενη μέρα. μέρα. Και πάμε στο ψυγείο. Τώρα, τούτο φίλες μου που έχω στο ψυγείο, που είναι αδρανοποιημένο όπως λέει και ο Μιχάλης, εγώ έχει κανένα μήνα που το έχω, θα το ξεπλύνω τα σποράκια και θα του βάλω νέο γάλα μέσα. Πρέπει να τα τρέφουμε. Να τους διούμε νέο γάλα. Βλέπετε τούτο, δεν έγινε ζυμώση μέσα. Ναι, δεν έκαμε τυρί Δεν σαν έκαμε. τυρόπιγμα. Σαν γιαούρτι. Ακριβώς. Δεν έχει Διότι κάνει. ήταν στο ψυγείο. Ναι, Το ξεπλένεις. ναι. Και το μπουκαλάκι μου. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε ακόμα λούζα μέσα, ελίδα μέσα, αλλά Δεν πειράζει. Για να δούμε ότι δουλεύει. δουλεύει. Θα το δούμε στη συνέχεια. Τούτο δουλεύει, είμαι σίγουρη. Τούτο Άρα τώρα το βάζεις πίσω. πίσω είναι μια κουταλιά, λίγο γάλα. Δεν θέλω να βάλω ελίδα μέσα. Το έχω δοκιμασμένο. Είμαι σίγουρη γίνεται. Έκανα το και άλλες φορές. Τούτο πάει και πάει στο ψυγείο. Έτσι, για να σπέαρα Να έχουμε ασφάλεια. πάντα. Και άμα είναι να το χρησιμοποιήσουμε, θα το βγάλουμε από το ψυγείο, θα το ξεπλύνουμε όπως έχω κάνει τώρα, θα βάλουμε το γάλα Το και θα το φρέσκο. αφήσουμε λόγω τσίνων έξω. Έξω, αν θα το Ναι. χρησιμοποιήσουμε. Θα το Ωραία. αφήσουμε εκεί
τις 24 του ώρες, πόσες να θέλει, εξαρτάται λέει και εσύ που τον καιρό. Με τη θερμοκρασία. Τώρα είναι μόνο να τα φύγουμε έξω ή να το βάλουμε στο ψυγείο. Εγώ λέω να το δοκιμάσουμε. Ξανά να το δουν οι φίλες σου. Το ξέρω ότι το έχεις δοκιμασμένο, αλλά... Εγώ το δοκιμασμένο, είμαι σίγουρη ότι απλώς θα το βγάλουν από το ψυγείο, θα ρίξουν έξω το γάλα, θα το στραγγίσουν, θα βάλουν νέο γάλα μέσα και να τα αφήσουν. Εγώ νομίζω βάλεις σε αυτό. Προσθέτεις λοιπόν ακόμα λίγο γάλα. Θα το αφήσεις τώρα και αυτόν έξω για να δείξουμε ότι με κόκκους από το ψυγείο που ήταν φυλαγμένοι, αποθηκευμένοι για 1 μήνα περίπου, αύριο θα έχουμε νέο κεφίρ. Ωραία. Φίλες μου, αυτή είναι η κόκκι κεφίρ, λίγους που έβαλα. Πού ήταν τούτη? Στην κατάψυξη, για να δω αν θα γίνουν και τούτοι, για να μην ειλικρινής τούτον δεν το χρησιμοποίησα και θα το δούμε μαζί στη συνέχεια. Είναι η πρώτη φορά που πειραματίζεσαι με κόκκους κεφίρ στην κατάψυξη. Και θα χαρώ να γίνει, γιατί θέλω να έχω πάντα κεφίρ. Θα τους βάλω και τούτους γάλα. Άρα αυτή ήταν ξεπλημμένη, χωρίς γάλα, στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη, μπράβο. Τώρα τους έβαλες λίγο γάλα και θα το αφήσουμε και αυτό 24 ώρες έξω για να δούμε τι θα γίνει. Πιστεύω ότι να γίνει. Ναι, πρέπει να γίνει. Θα μείνουν λοιπόν έξω από το ψυγείο όλα και τα τρία. Μιχάλη μου, αυτό είναι το κεφίρ, το παγωμένο που έβγαλα από το ψυγείο, που θα φτιάξουμε σήμερα. Για να το πιούμε τώρα. Άρα τώρα θα φτιάξεις κεφίρ για 2 φλιτζάνια. 500 ml. Στο ουδί μου έχω βάλει μια κουταλιά της σούπας αλάτι μαγειρικό. Το χρησιμοποιούμε στο φαγητό μας. Περίπου 8 γραμμάρια. 8 γραμμάρια. Τούτα, Μιχάλη μου, πάνω κάτω. Έτσι θέμα γεύσιο. Μπράβο. Να το κάνω μια φορά και να δούσει. Και εγώ προσάρμοσα το στις δικές μου τις γεύσεις. Η κουμέρα μου μπορεί να μου το έκανε πιο ανάλατο. Εγώ αν το θέλω πιο αλατισμένο, θα το κάνω πιο αλατισμένο. Θα βάλεις περισσότερο. Ακριβώς. Εκεί τι έχεις? Μια κουταλιά δυόσμος ξηρός. Να το δω. Εδώ. Ναι. Περίπου 1,5 γραμμάριο, είναι ελαφριά φιλαράκια δυόσμου. 1-2 γραμμάρια. 1-2 γραμμάρια δυόσμου. Και θα το λιώσω. Εν τω μεταξύ, άμα βάλεις και το αλάτι μέσα στο βουδί, βοηθάς το λιώσιμο. γίνεται όπως τη πούδρα. Αλέθεται, γίνεται ωραίο. Όσο χαμηλίζει εν τω μεταξύ, που το διώσουμε εμάς. Θα αρχίσει διαδικασία. Ο Μιχάλης πάντως λατρεύει του. Ναι, κάθε μέρα θέλω τουλάχιστον ένα ποτήρι κεφίρ το πρωί. Και η εγγονή μου η Μαριλίσσα, Παναγία μου, γιαγιά. Και τελευταίος που βρεθήκαμε με τον Κούλι και την Τούλα. Έλα ρε Ροκή, ήρθε και ο συνεργάτης μας Μιχάλη μου, πιάστο σε παρακαλώ. Εδώ από εκεί, μεσοτσιμισμένος, αλλά μόλις ακούσει συνταγή, γύρισε σε παρακαλώ. Εντάξει, έπαιρες τώρα μετά. Έλα ρε Ροκή, έλα ρε, έλα. Δεν μπορεί να ακούσει συνταγή του τόσο γάτος. Δεν μπορεί, είναι πρώτος και καλύτερος. Τώρα δεν ξέρω που ήταν, εμφανίστηκε. Οπότε όταν το δοκίμασε ο Κούλης, σου λέει πάρε είπα πολλά ωραίο, γέμισε το ποτήρι. Δεν μου πάρουν λίγο. Πρώτα. Εδώ Μιχάλη μου. Ναι. Δεν είναι ωραίο που το κάμα. Αλάτι με δυόσμο. Αλάτι με δυόσμο λοιπόν, το λιώνεις έτσι πάρα πολύ καλά. Ναι, μέσα στο το ξύλινο το βουδί. Γίνεται πούδρα. Τώρα εδώ ήταν μας. Το κεφίρ μας. Να το ανακατέψεις καθόλου ή... Όχι, να το πούμε έτσι. Και θα ρίξω, όσοι θέλουμε βάζουμε, εμείς να το βάλουμε. Όλο. Όλο. Αφού το βάζεις όλο είναι όλο. Εντάξει. Το μεταξύ κάνουμε και σπούθι με τα κεφίρ και να το δείξω. Τώρα είναι το αλατισμένο. Το αλατισμένο θα κάνω και σε γλυκιά γεύση μαζί με φράουλα και μπανάνα. Λατρεύουν το τα μωρά. Εγώ σαν λέω τον καιρό που ανακάλυψα το κεφίρ, έχει 3-4 μήνες, είμαι ενθουσιασμένη. Το έχω κλείσει φίλες μου, αλλά για έξτρα ασφαλεία, το κουνώ έτσι. Για να βεβαιωθείς ότι δεν χάνει. Ναι, να μην τα λερώσω όλα εδώ. Επειδή έπαθαμε έτσι ατυχήματα. Σας το λέω διότι με έναν έτυχε μου μπορεί να το στραβοβιδώσει και πάω μετά κάτω. Τούτο το χούνημα μπορούν να το κάνουν και με το πόμα τούτο. Αλλά θα το βάλεις και λίγο νηστό. Θα το βάλω και εδώ, θα μου το χτυπήσει λίγο.
θα κάνει και τον αφρό. Γυρίζω το έτσι, γιατί θα το και με το πράγμα, να μου ανοίξει. Εδώ, έκαμε τον αφρό του, έτσι τα ρούγκλινη, Μιχάλη μου. Άντε, βάλε να πιούμε. Εδώ. Βάλε να πιούμε. Πάμε. Είναι εξαιρετικό, φίλοι και φίλες. Εθκιο ποτήρια τούτο. Η δοσολογία. Αναζητήστε το, αναζητήστε τους κόκκους, να το φτιάχνετε στο σπίτι σας. Η δοσολογία. Είναι όχι μόνο ωφέλιμο, είναι και απόλαυση. Είναι απόλαυση. Η Λίζα, άντε, δικό σου και το όλον και έρχομαι να πιω και εγώ το δικό μου. Είναι απόλαυση. Απόλαυση, φίλοι και Θα το φίλες. δοκιμάσω μια φορά, θα δούσει το αλάτι, το δυο μου. Αυτό θα το προσαρμόσει ο καθένας στα γούστα του. Η γεύση είναι σαν το αϊράνι, αλλά είναι πιο ωραίο. Είναι πιο ωραίο Έλα, Μιχάλη. και πιο ωφέλιμο. Τώρα έρχομαι. Αν το θέλουν για πιο ξινό, μπορεί να τα φύγουν δύο, γίνεται και πιο πίχτο. Να μείνει περισσότερο. Να μένει περισσότερες ως ώρες, 2 μέρες. περισσότερες μέρες. Εγώ όμως προτιμώ. Εξαρτάται και από τη θερμοκρασία. Μπράβο, τούτο δεν το είπαμε. Εξαρτάται το χειμώνα αργή. Θέλει Δεν 2 το μέρες το χειμώνα. Ναι. Ή ζεστό μέρος, αν το θέλεις καθημερινός. Πώς χωρίζει εδώ. Α, μάλιστα. Όταν ετοιμαστεί, αρχίζει δημιουργά νερό, σαν Τούτον ορό. τον ορό. Τον ορό. Άντε, Μιχάλη μου, έλα. Τώρα το πιω εγώ. Α, εν τω μεταξύ για έξτρα παγάκι. Στο Μιχαλάκι μου θα βάλω και παγάκια για έξτρα απόλαυση. Επειδή οι ζέστες έχουν ανέβει πάλι. Παρόλο που τα ποτήρια μας θερμομονωτικά. Ναι. Κεφίρ για υγεία και απόλαυση. Και μακροζωία. Για μακροζωία είναι και η καλή διάθεση, καλή διατροφή, ο καλός ύπνος. Αυτά πάνε πακέτο. Το κεφίρ Είναι μια απόλαυση. είναι ωραίο, Μια ναι. απόλαυση. Λέουν ότι ήρθε από τον Κάφκασο. Από πληροφορίες που ξέρω κι εγώ, έτσι λέω. Ο Μιχάλης εμμητά το απολαμβάνει. Ποιος το? Έχει φύγει η Λίζα. Α, δεν μπράβο. Και συνεχίζω με φίλες μου και φίλοι μου. Αυτό είναι το κεφίρ που έχω κάθε μέρα έξω και φτιάχνω. Τούτον εν τούτον που το είχα πάνω από ένα μήνα στο ψυγείο και εύκαλα το εχθές. Και όπως βλέπουμε δεν έχει δουλέψει και αυτό. Γύρισε το να το δούμε. Εν και ζέστη σήμερα. Ναι, γύρισε το να το δω καλά. Γύρισε το. Α. Έχει γίνει και τούτο. Άρα έχει κάνει και αυτό γιαούρτι. Έτο. Έχει γίνει και τούτο. Επλύναμε τους κόκκους, έβαλαμε φρέσκο Όπως γάλα. δείξαμε. Ναι, το δείξαμε στο βίντεο. Και αυτό είναι τούτο που είχα στην κατάψυξη. Τούτον ακόμα θέλει. Ήδη άρχισε, βλέπω ότι άρχισε. Μιχάλη εδώ και μαζεύει νερό. Θα του δώσουμε ακόμα μία μέρα. Και θα Να δούμε τι θα το γίνει. αποτέλεσμα. Άρα εδώ μέσα είναι η κόκκι που ήταν στην κατάψυξη Ξεπλημμένη. για αρκετόν καιρό. Για Πόσον αρκετό. καιρό ήταν περίπου? Μπορεί πάνω από 2 μήνες. Μάλιστα, ήταν στην κατάψυξη. Και βγάλαμε τους εψές και τους έβαλαμε σε γάλα. Χθες. Χθες. Άρα τώρα αν θέλουμε μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε τα δύο Τα ροχεία δύο. για να κάνουμε κεφίρ και να το πιούμε. Ναι, όπως έδειξαμε χθες. Μάλιστα. Έδειξαμε τη διαδικασία. Μάλιστα. Όμως θα κάνουμε και το γλυκό, το κεφίρ με φράουλα και μπανάνα. Έχεις όρεξη Ωραία. να το κάνουμε τώρα? Όποτε θέλεις εσύ. Έχω ήδη στο ψυγείο. Θα προσθέσουμε μπανάνες. Άρα φράουλες. σήμερα είχαμε μία μέρα έτσι αρκετά γεμάτη. Είχαμε πάει με τον ξάδερφο τον Κυριάκο τον Γνέκναν και τη γυναίκα του την Τούλα Στον Άγιο. μέχρι τον Κίκον, το μοναστήρι του Κίκου και πιο πέρα Στο κάμπον της Τσακίστρας, όπου ήταν η εκκλησία του Αγίου Κυριακού. αφιερωμένη στον Άγιο Κυριακό. Λειτουργηθήκαμε. Περάσαμε την ημέρα μας, φάγαμε στον Πεδουλάν σε έναν ωραίο εστιατόριο Και επιστρέψαμε και επιστρέψαμε τώρα αργά το απόγευμα. στο σπίτι μας. Και είδαμε τα έτοιμα, τα... Βλέπουμε ότι προχωρούν οι κόκκι Προχωρούν. κεφίρ, λίγο πίσω αυτοί που ήταν στην κατάψυξη. Να το αφήσουμε ακόμα μια μέρα, Μιχάλη μου. και να- Τσίνον της κατάψυξης. Ναι, του. Τους άλλους Τα δύο άλλα είναι έτοιμα. να ξεκουραστούμε λίγο και να θα- κάνεις το γλυκό. Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε με το κεφίρ. Τούτα ήταν τα σποράκια που έβγαλα από την κατάψυξη. Τα αφήσαμε 2 μέρες και σήμερα έχει γίνει σαν γιαούρτι. Το Μιχάλη. Ναι, βλέπεις τα. Ναι. Έπηξε. Και μυρίζει. Και μυρίζει.
Άρα μπορούμε να αποθηκεύσουμε σπόρους κεφίρ και στην κατάψυξη. Μπορούμε. Να βάλουμε και τα άλλα. Ναι, Τα και τα άλλα. αυτά είναι αυτά που χρησιμοποιούμε καθημερινώς. Καθημερινά σαν τα χτεσινά. Να και τα άλλα. Πλαστικά χρησιμοποιούμε, βάλουμε μεταλλικά. Μάλιστα. Και αυτόν τώρα μπορούμε να το κάνουμε ρόφημα με γεύση ναϊράνι ή με γεύση σμούθις. Γλυκιά γεύση. Με γλυκιά γεύση σμούθις. Και τώρα τα ξεπλένεις με καθαρό κρύο νερό της βρύσης. Τις βρύσεις. Τρεχάμενο νερό. Έτα. Απαλά. Κάποια θα Είναι φυλάξω. εμπόλικα. Μπορούμε να δώσουμε τώρα σε κάποιον. Ναι, ναι. Τώρα τι θα κάνεις, θα φυλάξεις λίγα στην Τούτα, κατάψυξη. Ναι, Μιχάλη μου, ξεπληγμένα, χωρίς γάλα. Γάλα, έτσι όπως είναι. Έτα. Τώρα βάλω και πιο πολλά. Να τα. Ωραία. Τούτα πάει για την κατάψυξη. Στο ψυγείο που διατηράς έχεις. Έχω και στο ψυγείο, έχω και εκτός ψυγείου, έχω και στην κατάψυξη. Αυτά λοιπόν είναι για την καθημερινή μας Χρήση. χρήση. Θα τροφοδοτάς με γάλα και θα μείνουν εκτός ψυγείου. Εκτός ψυγείου μόνο μου τούτα. Θα είναι έτοιμο για χρήση αύριο. Φίλες και φίλοι μου, αυτό είναι το κεφίρ που έκανα χτες και είχα το στο ψυγείο και θα το κάνω σμούθις. Θα χρησιμοποιήσω τις κατεψυγμένες φράουλες που έχω καταψύξει όπως και τις μπανάνες, αλλά βρίσκουμε και στην αγορά κατεψυγμένες φράουλες, όμως μπορούμε να βάλουμε και φρέσκα φρούτα. Αλλά επειδή θέλουμε και λίγο παγάκι μέσα στο σμούθις, σαν αντί να βάλω παγάκια, προτιμώ να βάλω κατεψυγμένα φρούτα. Και θα χρησιμοποιήσω και μέλι, μια κουταλιά, 2 κουταλιές, εξαρτάται πόσο γλυκό το θέλει ο καθένας. Θα το χτυπήσεις καθόλου γίνο, να βάλεις μέσα τα Όχι, φρούτα. να βάλω μέσα τις μπανάνες, να βάλω τις φραουλίτσες μου μέσα και θα βάλω και μια κουταλιά, να βάλουμε μέλι, Μιχάλη μου. Αν το θέλουμε πιο γλυκό, το κάνουμε πιο γλυκό. Μπορεί να το δοκιμάσεις στη βούρνα να δεις αν χάνει. Χάνει. Δεν χάνει τώρα, Ναι, αλλά... άρα έκλεισες το καλά. Έχει 2 στάσεις. Στην αρχή βάλω το βέβαια. στιχάκι να δουλέψουν τα παγάκια. Παρά παγάκια προτιμώ να βάλω τα ωραία φρούτα. Τον καιρό που είναι φτηνά μπορούμε να καταψύξουμε. Μάλιστα. Να πάρουμε μεγαλύτερες ποσότητες. Να καταψύξουμε. Όταν είναι φτηνά και σε καλή ποιότητα, μπορούμε να πάρουμε. Και να έχουμε ολόχρονα. Όποτε επιθυμήσουμε να Μάλιστα. δουλέψουμε. Είναι πιο εύκολα με το κεφίρ, διότι δεν θέλεις γιαούρτι. Είναι και πολύ πιο ωφέλιμο. Βέβαια. Έχει γίνει πιστεύω. Δεν τα ωραία που είναι. Λείπουν οι αγκονές μου σήμερα να το δοκιμάσουν. Θα το δοκιμάσουμε με τον Μιχαλάκη μου. Γέμισε τα ποτήρια. Τώρα να το πιούμε Εντάξει. εδώ. Είναι σαν γρανίτα. Είναι απίθανο. Είναι απίθανο. Έλα. Δώσ' μου και το δικό μου. Έλα, σε βγάλω και σένα. Φίλες μου, ξαναστράφηκα πίσω. Γιατί είναι απίθανο και με τούτη τη ζέστη, έτσι ωραίο παγωμένο. Ειλικρινά σας λέω, κάντε το. Προμηθευτείτε κόκκους κεφίρ, συζητήστε το, αναζητήστε τους, βρείτε τους. Συγεία σας φίλοι και φίλες, ώρα να απολαύσουμε και τη γλυκιά εκδοχή του κεφίρ. Συγεία σας. Είναι κανονικό σμούθι. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Πού σου λέω. Έχω το δοκιμασμένο. Απίθανο. Κάτσω να το απολαύσω σιγά σιγά. Άτι, να το κλείσουμε για να το απολαύσουμε και 2 σιγά σιγά. Κάντε το φίλες μου και περιμένω τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι Έδωσα μας, σε αρκετούς. όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί, και να είστε καλά. Ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.